Στο διάδρομο 2 λοιπόν ήδη έχει έρθει το νούμερο 17 και ο Καλιούνιος Μάκης, καφέ μπαρ πριβέ, Αφιμπίνουτα, είναι ο Εξέλιξ ο χορηγός του. Και δίπλα του ακριβώς με το νούμερο 26 ο κύριος Παπαναγιώτης Παναγιώτης με το Λεόν του, με το Κούμπρα το Λεόν του για την ακρίβεια. Πίτσα Ελφόρων από το 1987 στην Ξάνθη ο χορηγός του. Θα κάνουν τον περνάω τους, 2 Κούμπρα και τα 2. Για να δούμε αυτή την κόντρα, 2 Κούμπρα λοιπόν. Από εδώ αυτή την κόντρα θα βγει και ο νικητής. Εμψυχώστε τους, δώστε τους χειροκρότημα λέμε. Εμψυχώστε τους. Λοιπόν, έχουν εκδηλώσει, ετοιμάζονται. ...2-5 με 2-3 στα 18, 6-1 με 6 στα 100. Και τερματίζει πρώτος ο κύριος Καλύμνος με το νούμερο 17 και 13-093 και 187. Ενώ ο κύριος Παναγιώτου Παναγιώτης έχει κάνει 13-1 με 100.